Λοιπόν, έχω εδώ πέρα μια ερώτηση από τον Μαργαρίτη, ο οποίος μου έχει στείλει και λέει: Άλεξ, θέλουμε ένα βίντεο με τα must have can't live without plugins του Χρυσίδη. Αναφέρομαι περισσότερο σε audio tools και όχι virtual instruments. Λοιπόν, αυτό το μήνυμα ο Παναγιώτης μου το έστειλε πριν από 2 μήνες. Άλεξ, πραγματικά έχω αυτή την απορία και θέλω σε παρακαλώ σήμερα να μου την λύσεις. Ποια είναι τα can't live without? Και πρέπει να πω ότι μου έστειλες ως απάντηση, όταν σου έστειλε αυτό, το κομμάτι της Μάρια Κάρεϊ. Πρέπει να σας πω. Το είχα ξεχάσει αυτό, δεν το θυμόμουν. Ναι, στο θυμίζω εγώ. Σοβαρά λοιπόν, θέλω να μου πεις ποια είναι τα must have plugins. Λοιπόν, Παναγιώτη, το νούμερο ένα πράγμα που can't live without είναι το template μου. Αυτό το template είναι ένας ζωντανός οργανισμός, ο οποίος ανανεώνεται συνέχεια. Δηλαδή, κάθε περίπου 10 μέρες θα κάνω ένα save as και θα προσθέσω κάτι καινούριο. Θέλω να σου δείξω εδώ πέρα για πόσα κανάλια μιλάμε. Αυτά είναι πράγματα τα οποία τα χρησιμοποιώ και τα ξαναχρησιμοποιώ και τα ξαναχρησιμοποιώ από project σε project. Αλλά ποτέ δεν μένουν σταθερά, συνέχεια μετακινούνται και συνέχεια προσθέτω πράγματα. Μιλάμε για πάνω από 265 κανάλια. Να ξεκαθαρίσουμε ότι όπως βλέπω χρησιμοποιείς Pro Tools. Ναι. Ξεκινάμε από το must have DAW. Ω, ναι, ρε φίλε. Δεν ξέρω, σε άλλα προγράμματα αισθάνομαι. Ωραία. Όχι αισθάνομαι, είμαι άσχετος στα άλλα προγράμματα. Okay. Εδώ δώσε μου Pro Tools, το πάω περίπατο. Okay. Λοιπόν, το πρώτο που θα έλεγα είναι το Trigger από Steven Slate Audio. Είναι πάρα πολύ χρήσιμο για να παίρνουμε, ας πούμε, next level τον ήχο των τυμπάνων. Έχω μια δικιά μου βιβλιοθήκη με ήχους. Ποτέ δεν θα χρησιμοποιήσω κάποιον έτοιμο ήχο του Steven Slate, η αλήθεια είναι. Έχω τις δικές μου βιβλιοθήκες και χρησιμοποιώ πάντα αυτές. Αυτό είναι ένα plugin το οποίο συνήθως πουλιέται γύρω στα $150, το Trigger Platinum. Κατά καιρούς πέφτει μια πολύ καλή έκπτωση και μπορείς να το πάρεις και με $50. Πάρα πολύ ωραία. Οπότε βρήκαμε το πρώτο. Το Trigger λοιπόν. Αυτό λοιπόν είναι το Transgressor της Boss Digital. Τι είναι? Είναι ένας Transient Shaper. Αριστερά βλέπεις τα κόκκινα το Transient, δεξιά βλέπεις στο μπλε το Sustain και μπορείς να κάνεις διαφορετικό equalizing για το Transient και ξεχωριστό για το Sustain. Ας πούμε εδώ πέρα σε αυτήν εδώ την περίπτωση έχω ρίξει 6 dB πιο χαμηλά το Sustain, άρα αυτομάτως το Transient είναι 6 dB πιο δυνατά. Να επηρεάσει δηλαδή τον ήχο ενός ταμπούρου, την ατάκα με το sustain που θα έχει. Ακριβώς. Πολύ ενδιαφέρον. Ας πούμε εδώ πέρα είναι σε κανάλι μπότας για παράδειγμα, οπότε με αυτόν τον τρόπο μπουστάρω τις χαμηλές και το punch της μπότας εδώ πέρα στους 5.000 και το κάνω με τρόπο χωρίς να επηρεάζεται καθόλου το sustain. Είχα ψαχτεί αρκετά, έχω να σου πω, με τα transient designers και ένα που δούλευα για καιρό και δεν ήταν και φτηνό ήταν τη Sonox. Αυτό φίλο το είχα πληρώσει €250 το Involution. Εντάξει, κάποια στιγμή δοκίμασα το Transgressor δίπλα-δίπλα και εντάξει, τα κλαίω τα €250 που έδωσα τότε, γιατί το Transgressor θυμάμαι το πήρα σε μια Black Friday με 30 €. Εντάξει, είναι πολύ ωραίο το Transgressor. Έχει πολύ παντσαριστό ήχο. Είναι μια καλή ευκαιρία να σε ρωτήσω το εξής. Πιστεύεις ότι η τιμή έχει άμεση σχέση με την ποιότητα? Όχι, ποτέ. Ποτέ. Ωρε φίλε, ναι. Ναι, αυτό. Για όλους εσάς που περιμένατε ότι θα δείτε τα πολύ γνωστά, απολαύστε λοιπόν, όσα δεν έχετε δει. Ούτε καν. Λοιπόν, Oxford Drumgate. Λοιπόν, είναι της ίδιας εταιρείας που σου δείξα πριν το Involution. Δεν είναι πολύ φτηνή γενικά η εταιρεία η Sonox, είναι ακριβά τα plugin της, αλλά τα τελευταία χρόνια έχει αρχίσει και κάνει φοβερές εκπτώσεις και μπράβο τους, γιατί είναι πιο εύκολο ο κόσμος να τα πάρει. Λοιπόν, το plugin αυτό δουλεύει λίγο με machine learning, δηλαδή του έχουν τροφοδοτήσει με πάρα πολλούς ήχους από μπότες, από ταμπούρα, από tom και πατώντας εδώ πέρα που λέει kick, snare, tom, μπορεί και σου ξεχωρίζει τους ήχους. Δηλαδή, του βάζεις εσύ μια λούπα που έχει μπότα, ταμπούρο, πιατίνια, με το που θα του πεις εσύ kick, θα ακούς μόνο τις μπότες. Γίνεται πιο ακριβές το gate. Δηλαδή, η μπότα που περνάει, όταν ανοίγει το gate, ακούς μόνο μπότα. Δεν θα ακούσεις ταμπούρο. Ναι. Ωραία. Επίσης, έχει τη μαγιά ότι αν κάπου κάνει λάθος το gate, δηλαδή ανοίξει ή δεν ανοίξει, μπορείς με εδώ πέρα που λέει Learn Unmatched ή Remove Matched να το προγραμματίσεις ότι στο τάδε μέτρο σε εκείνο το σημείο πρέπει να ανοίξει η μπότα.
σαν automation, να χρησιμοποιεί αυτό. Ναι. Μέσω MIDI το κάνει εσωτερικά, εσύ δεν το βλέπεις. Φτιάχνει ένα χάρτη του πού είναι τα χτυπήματα. Μάλιστα. Και έτσι επεμβαίνει σε αυτό το χάρτη για το πού πρέπει να ανοίξει και πού δεν πρέπει να ανοίξει. Κοίταξε να δεις τώρα τι ωραίες μαγκές έχει αυτός εδώ πέρα ο Oxford Drum Gate. Υπάρχει μια πολύ ωραία μαγκιά που την είδα πρώτη φορά από τον Tom Lord Alge, ο οποίος είναι ο αδερφός του Chris Lord Alge. Λοιπόν, ο Tom έδειχνε ότι όταν έχει ένα βαθύ, έχει μεγάλη ουρά, το πρόβλημα είναι ότι η ουρά είναι στις χαμηλές συχνότητες, αλλά αν παίζει δίπλα και ένα ride και μείνει ανοιχτό το gate, θα ακούμε πάρα πολύ το ride. Υπάρχει bleeding. Αυτός λοιπόν τι έκανε, έκανε με audio suite εκεί πέρα στην ουρά και έβαζε ένα high cut φίλτρο, οπότε άκουγες κανονικά το χαμηλό του βαθιού. Από το βαθύ, ναι. Και δεν άκουγες το ride καθόλου. Ναι. Αυτό το κάνει αυτόματα. Έρχεσαι εδώ πέρα στη σελίδα που λέει Decay και του λες θέλω πολύ πιο αργά να κλείσει το gate σε αυτές εδώ τις συχνότητες που του ορίζεις, που είναι το βαθύ σου για παράδειγμα. Οπότε κλείνει για παράδειγμα για όλες τις συχνότητες μετά από ξέρω εγώ τόσα second ή millisecond μάλλον, και για την ουρά θέλω να το επιμικρύνω, να κλείσει πιο μετά. Το κάνεις από εδώ πέρα λοιπόν, ορίζεις τις συχνότητες. Μάλιστα. Και δεν τελειώσαμε. Τρίτη σελίδα. Leveler. Φίλε, ακόμα και αν δεν χρειάζεσαι καθόλου gate και έχεις ένα ταμπούρο το οποίο είναι ασταθές, δηλαδή κάποια χτυπήματα είναι πολύ δυνατά, κάποια χτυπήματα είναι πολύ σιγά, αντί να βάλεις κομπρέσορα, με εδώ πέρα του ορίζεις πού θα είναι το δυνατό χτύπημα, πού θα είναι το σιγανό χτύπημα και μπορείς να το ορίσεις αν θέλεις να φέρνεις και 100% ολοίδια ή να περιοριστεί αυτή η απόκληση που έχουν. Άρα λοιπόν δεν υπάρχει ratio, είναι κάπως standard. Σωστά. Ratio δεν υπάρχει, εδώ πέρα έχει 1% σχετικά με το πόσο της 100 θες να το διορθώσει. Και εδώ λοιπόν το ίδιο και για το loud, το ίδιο και για το soft, εντάξει. Και έχει και λειτουργία και το set, δηλαδή το πατάς και βλέπει τα χτυπήματα και στο φτιάχνει αυτόματα. Άρα δεν είναι limiter, περισσότερο κομπρέσορες. Κοίταξε να δεις, δεν έχει την έννοια του compressor και του limiter με την έννοια ότι θα σου αλλάξει τον ήχο του ταμπούρου, αν πούμε ότι έχουμε ταμπούρα. Είναι σαν να πειράζει το fader, δηλαδή δεν έχουμε αλλίωση στο transient, δεν έχουμε αλλίωση στον ήχο. Απλώς βλέπει που είναι τα χτυπήματα, σαν να κόβει την κυματομορφία εκεί πέρα και την κάνει όλη μαζί ένα clip gain και μετά που αρχίζει το επόμενο χτύπημα ένα άλλο clip gain. Δεν ξέρω αν το καταλαβαίνεις. Το χέρι στο fader, κατά κάποιο τρόπο. Ναι. Δηλαδή δεν έχει καθόλου αλλίωση στον ήχο. Ωραία. Όπου θα έχει ένας compressor, που θα έχει ένας limiter. Ναι. Οπότε, εάν θες τον τέλειο leveler για να σου φέρνει τα τύμπανα σε μια ένταση όπως τη θες εσύ, αυτό είναι. Δεν ξέρω αν είναι χρήσιμο αυτό να το κάνεις μέσα από ένα gate, αλλά εσύ συγκεκριμένα το χρησιμοποιείς αυτό. Σου έχουν τύχει περιπτώσεις που χρειάζεσαι level μέσα από το gate. Το leveler είναι πάρα πολύ χρήσιμο, ειδικά στις μπότες. Δεν θες η μπότα σου να είναι πολύ γεμάτη. Ναι, σίγουρα. Ωραία. Αν η μπότα σου έχει μια αστάθεια στην έντασή της, κάποιες μπότες θα είναι πολύ απαλές, κάποιες μπότες θα είναι υπερβολικά δυνατές. Οπότε τις υπερβολικά δυνατές θα πας να τις χαμηλώσεις, άρα οι χαμηλές θα εξαφανιστούν. Σωστά. Άρα τι θες στην μπότα, θες μια σταθερή ένταση. Με το leveler μπορείς να το κάνεις αυτό το πράγμα. Να τις φέρεις όλες στην ίδια ένταση, έτσι ώστε να έχεις όλες σου οι μπότες να είναι ωραίες και πλούσιες. Από χαμηλές. Βγάζει νόημα. Βγάζω. Τι θα ήταν η ζωή μας χωρίς Waves Factory. Λοιπόν, αυτό το plugin νομίζω ήμουν από τους πρώτους που το είχα πάρει. Πάρα πολύ χρήσιμο για να τριγκάρουμε τις χαμηλές του μπάσου με όταν χτυπάει η μπότα. Αλλά δεν είναι τόσο αυτή η χρησιμότητα για την οποία θα έλεγα ότι είναι αναντικατάστατο. Γιατί υπάρχουν και άλλοι τρόποι να το κάνεις αυτό που σου είπαμε με τον μπάσο. Αυτό που μου αρέσει πάρα πολύ είναι ότι αναλύει τις συχνότητες του sidechain. Δηλαδή, τι είναι αυτό που μπαίνει μέσα στο sidechain του track spacer. Δεν είναι κομπρέσορας. Αν δεν λειτουργεί σαν κομπρέσορας, γιατί βλέπω ratio. Το μυαλό μου πήγε στο sidechain κατευθείαν με το που. Λοιπόν, το track spacer τι κάνει. Όπως σου είπαμε την περίπτωση του μπάσου, όταν σκάει η μπότα, μαζεύει τις συχνότητες. Άρα, με αυτή την έννοια είναι κομπρέσορας, αλλά εξειδικεύεται στο sidechain. Δηλαδή, αν δεν του στείλει και κάτι άλλο στο sidechain, δεν πρόκειται να κάνει απολύτως τίποτα. Σωστά, περιμένει είσοδο. Ωραία. Εδώ πέρα λοιπόν, για μένα είναι πάρα πολύ χρήσιμο αυτό το plugin όταν θέλω να καθαρίσω την ορχήστρα μου για να κάνω χώρο στη φωνή. Παιδιά, όταν μπαίνει η φωνή, ο απόλυτος θεός της μίξης, όλοι είναι κάντε στην άκρη.
Και για αυτή τη δουλειά έρχεται το track spacer. Δηλαδή μπορεί να κάνω ένα bass που να έχω τα όργανα τα οποία τσακώνονται με τη φωνή. Μπορεί να είναι για παράδειγμα ένα σολιστικό όργανο, το οποίο σολιστικό όργανο, ένα μπουζούκι, ένα φλάουτο, κάτι, να κάνει κάποιες φράσεις ανάμεσα στον τραγουδιστή. Αυτές οι φράσεις όμως, πώς θα μπορούσαμε να κάνουμε ένα automation έτσι αυτόματα με το που μπαίνει η πρώτη συλλαβή του τραγουδιστή, κατευθείαν να χαμηλώνει η ένταση. Sidechain. Sidechain λοιπόν. Το ωραίο λοιπόν με το track spacer είναι το εξής, ότι δεν είναι ότι απλώς χαμηλώνει, αλλά του λες και σε ποιες συχνότητες θα χαμηλώσει. Δηλαδή, του δίνεις εδώ πέρα ένα εύρος, σχετικά, δηλαδή αν το βάλω το low cut στους 1000 κύκλους, σημαίνει ότι δεν πρόκειται να πειράξει καθόλου τις χαμηλές συχνότητες εδώ πέρα. Το ίδιο συμβαίνει και για το high cut. Μόνο από τα άκρα ή μπορεί να. Μόνο από τα άκρα. Δεν μπορούμε να το δώσουμε. Μόνο από τα άκρα. Πικ, ωραία. Ωραία. Οπότε, για παράδειγμα, αν έχω μια γυναικεία φωνή, εντάξει, που ξεκινάει από τα 200 Hz και πάνω, μπορώ να βάλω άνετα το low cut στα 200, ίσως και λίγο παραπάνω, γιατί ξέρω ότι σε αυτή την περιοχή δεν έχει λόγο να κομπρεσάρει εδώ πέρα ο φίλος μας ο Waves Factory, ο Track Spacer, γιατί έτσι κι αλλιώς δεν πρόκειται να γίνει masking. Άρα λοιπόν από τα 200 και κάτω δεν λειτουργεί το plugin. Μπράβο, με το όριο αυτό. Εδώ πέρα έχει κάποια ωραία κολπάκια. Αυτό είναι λίγο cheat που θα σου πω τώρα. Έχει το κλασικό το left right και έχει το MS. Το MS γιατί είναι πολύ χρήσιμο. Εάν εσύ πας και το βάλεις αυτό το track spacer, πήγε σε μια πλάτη. Η πλάτη δεν είναι left right. Σωστά. Η φωνή δεν θα είναι στο κέντρο. Σωστά. Ωραία. Του λες λοιπόν οι συχνότητες που θα φάει, που θα μαζέψει, να είναι μόνο στο κέντρο, αφού η φωνή είναι στο κέντρο. Οπότε αντί και left right του λες βάλε mid side και από το panning του λες full mids. Δηλαδή να δουλεύει μόνο στα mids. Σωστά. Οπότε μαζεύει, δημιουργεί χώρο στο κέντρο για να μπει. Και να μην επηρεάζει τα άκρα. Οπότε δεν σε επηρεάζει για τα άκρα. Σωστά, πολύ ενδιαφέρον. Πολύ ενδιαφέρον. Μοναδικό εργαλείο. Δεν θα σου πω ότι το χρησιμοποιώ σε όλες μου τις μίξεις, αλλά όποτε το χρησιμοποιώ, ειδικά σε πράγματα τα οποία είναι πολύ dense, είναι πολύ busy η μίξη, βοηθάει πάρα πολύ για να δώσουμε προτεραιότητα σε αυτόν που τη χρειάζεται. Που ηγείται, ναι. Αυτό το περίμενα, πρέπει να σου πω. Είμαι φανατικός των hardware reverb μηχανημάτων. Πολύ φανατικός. Έχω δουλέψει σε πολλά λογαριθμικά. Ας πούμε, δούλευα για χρόνια το Ether για παράδειγμα. Πολύ ενδιαφέρον και αυτό. Η αλήθεια είναι ότι υπάρχει ένας παράγοντας της νοσταλγίας που εγώ θέλω να δουλέψω και να ακούω τον ήχο του Lexicon του 224 ή του Lexicon του 480. Ενδεχομένως το reverb αυτό να μην είναι και καλύτερο από ένα αλγοριθμικό reverb, αλλά για μένα έχει σημασία ότι ακούω αυτόν τον ήχο που λάτρεψα και έχω μάθει από τα hardware. Το Verb Suite Classics λοιπόν είναι ένα μοναδικό plugin με την έννοια ότι ναι μεν δουλεύει μέσω sampling, ναι μεν δουλεύει με convolution, με impulse responses, αλλά έχει μια δικιά του πατέντα που λέγεται Fusion IR. Όταν φορτώνεις ένα πρόγραμμα δεν είναι ένα impulse response, έχουν ένα fusion, δηλαδή ένα σύνολο πολλών impulse responses, με αποτέλεσμα με αυτόν τον τρόπο να έχει και το modulation του μηχανήματος. Δεν είναι λοιπόν σαν το Altiverb που έχει απλά ένα impulse response, το φορτώνεις και λες «Α, ναι, όντως κάπως έτσι ακούγεται, αλλά κάτι δεν πάει καλά». Κάτι δεν πάει καλά, είναι ψόφιο, δεν είναι ζωντανό. Αυτό είναι αληθινό. Λοιπόν, εδώ πέρα λοιπόν έχουμε 22 μηχανήματα. Μη στα διαβάσω και τα 22, θα σου πω τα αγαπημένα μου, εντάξει. Lexicon 480, εννοείται. Συγγνώμη, βάλε μια ανωτελεία και πρέπει να πω ότι έχεις δουλέψει με το 480 το hardware για πολλά χρόνια, ναι. Το ξέρω απ' έξω τον ήχο. Ναι. Οπότε το να σου είναι οικείο στα αυτιά είναι πολύ σημαντικό. Το plugin. Μα γι' αυτό σου λέω είναι και λίγο θέμα νοσταλγίας. Δηλαδή, ένας που ξεκινάει τώρα και δεν έχει ακούσει ποτέ του Lexicon 480, προφανώς έχει ακούσει στη δισκογραφία και στα ακουστικά τους αυτά που κυκλοφορούν, αλλά αν δεν το έχει ακούσει το ίδιο το μηχάνημα, ίσως να μην τον συγκινεί και τόσο πολύ να βρει αυτόν τον ήχο. Ναι. Αλλά για μένα υπάρχει και ένας παράγοντας νοσταλγίας, έτσι. Το βρίσκεις οικείο, πολύ σημαντικό. Βέβαια. Ναι, για την Eventide μπορώ να πω κάτι. Ναι. Ξέρω ότι έχει συμβάλει και εσύ σε αυτό το plugin. Ισχύει αυτό? Ισχύει. Από τα 22 που βλέπεις, από το νούμερο 11 μέχρι τα 22 τα έχω κάνει όλα εγώ. Eventide Harmonizer και όλα αυτά τα γνωστά hardware. Είναι το 3000 και το 3500. Σωστά. Και μετά είναι και τα άλλα παρακάτω, θα στα πω πιο κάτω. Σωστά. Λοιπόν, για μένα ένα όνειρο που έγινε πραγματικότητα ήταν το Sony το DRE του 2000. Ήταν ένα reverb το οποίο το άκουγα σε παραγωγές και θυμάμαι έκοβα το απόσπασμα αυτού των 2 δευτερολέπτων που έκανε ο άλλος στο γύρισμα στα Tom και λέω πρέπει να πετύχω κι εγώ ένα παρόμοιο βάθος. Και το πάλευα για
πάρα πολύ καιρό και δεν μπορούσα να το πετύχω με τίποτα. Δηλαδή, έφτιαχνα ένα reverb που. Ήταν κοντά. Κοντά δεν ήταν, αλλά τέλος πάντων παραμετιαζόμουν ότι κάπως έτσι πρέπει ήταν να αυτό, είναι. ναι. Ναι, εντάξει. Και φίλε, όταν βγήκε το Versus Classic και είχε μέσα αυτό το μηχάνημα, τρελάθηκα. Δηλαδή, άνοιξαν σαμπάνιες, δεν υπήρχε. Λοιπόν, Sony DRE2000 είναι εδώ μέσα, είναι το νούμερο 5. Λοιπόν, τη C6000 εδώ πέρα έχει κάποια πάρα πολύ ωραία reverb, αλλά τι να μας πει τώρα η TC όταν από κάτω υπάρχει το πρικάστη. Ρε φίλε, όταν υπάρχει το πρικάστη, εκεί τελειώνουν όλα. Ναι, Λοιπόν, κορυφαίο. μπορείτε να έχετε μόνο το πρικάστη και να ασχολείστε μόνο με τον πρικάστη. Δηλαδή, όλα τα άλλα είναι να είχαμε να λέγαμε. Λοιπόν, παρακάτω έχουμε αγαπημένο 224X, εντάξει, και θες να σου δείξω κάτι, είσαι έτοιμος? Ναι, παρακαλώ. Τα βλέπεις αυτά εδώ? Δεν μπορώ να διαβάσω. Ναι, κατάλαβα. Έχουμε μέσα λοιπόν και του Χρυσίδη. Αυτά είναι προσωπικά μου reverb, δεν υπάρχουν στο εμπόριο. Αυτά τα έχω μόνο εγώ. Αυτά είναι Can't Live Without συγκεκριμένα. Ναι, αλλά τώρα μας βάζεις μια πρόκληση. Δηλαδή, κάποιος ο οποίος βλέπει, ακολουθεί Χρυσίδη, δεν μπορεί να τα έχει. Θα δούμε. Με κάποιο τρόπο να τα προσφέρει στον κόσμο που σε ακολουθεί. Ή έστω κάποια easter eggs, ας πούμε. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχουν για την ώρα. Ξέρω ότι έχεις επικοινωνία με τον Steven Slate, σωστά? Ο Steven Slate την πούλησε την εταιρεία. Α, κατάλαβα. Άρα λοιπόν. Και η πλάκα είναι ότι αυτή η ιστορία ξεκίνησε με τον Steven Slate το 2017, με το Sampling, και τελικά ενώ πούλησε την εταιρεία και ήρθαν μετά οι νέοι ιδιοκτήτες και ήρθαμε σε επικοινωνία και τελικά επιτέλους κυκλοφόρησε αυτή η συλλογή με τα reverb. Πάμε να σου πω τι είναι τα υπόλοιπα. Αυτό εδώ είναι τη Pivi, το SDR το 2020. Αυτό εδώ είναι το Lexicon το PCM60, αγαπημένο reverb για κρουστά. Lexicon PCM70 έχει ένα τρομερό room για κιθάρες. Lexicon PCM80, εντάξει, κλασικό μηχάνημα, έχει πάρα πολύ ωραία προγράμματα. Μετά, το Lexicon το 200 είναι το 224 του φτωχού. Έχει ακριβώς τους ίδιους αλγόριθμους, αλλά είναι πολύ πιο περιορισμένο, δεν έχει remote. Αλλά είναι ο ίδιος ήχος, είναι ο ίδιος ο αλγόριθμος. Είναι πολύ καλό γι' αυτό. Μετά έχουμε το Lexicon το 300, το οποίο είναι, αν θες τη γνώμη μου, ίσως και ανώτερο από το 480. Πολύ περισσότερα preset. Είναι ένα βήμα πριν πάμε μετά στο Lexicon το 960. Ναι, που ήταν ο διάδοχος. Ναι. Το Lexicon το 300 έχει πάρα πολλά preset, δηλαδή έχει άπειρα πράγματα που μπορείς να ακούσεις και είναι όλα πολύ ποιοτικά. Μετά έχουμε το Yamaha το R3. Εντάξει, η Yamaha έχει ένα πολύ δικό της ήχο. Εδώ έχουμε το SPX το 1000 πάλι της Yamaha. Από την εμπειρία μου να σου πω ότι αυτό το βάθος με συγκλώνησε που είχε τόσο πολύ θόρυβο. Το signal to noise ratio ήταν γύρω στα 40 dB. Το οποίο υπάρχει και στο plugin. Όχι. Δεν Γιατί υπάρχει. έχουμε τρόπο με να το αποθεωοποιήσουμε μετά το μηχάνημα. Δηλαδή ενώ προσπαθούμε να πετύχουμε όταν κάνουμε το σομπλάρισμα ένα RT 120, ούτε καν RT 60, το διπλάσιο 120, πρέπει να υπάρχει χαμηλά ο θόρυβος για να μπορέσουμε να το κάνουμε αυτό. Έλα όμως που ήταν θόρυβος τόσο δυνατά που δεν μπορούσες να το κάνεις αυτό. Άρα μετά, βλέποντας την καμπύλη πώς πήγαινε, υπολογίσαμε πώς θα καταλήξει αυτή η καμπύλη. Με βάση αυτόν τον τρόπο δημιουργήσαμε τα υπόλοιπα dB που λείπανε. Οπότε έχουμε ένα SPX 1000 εδώ πέρα, πολύ πιο καθαρό από ό,τι είναι το hardware. Πολύ ενδιαφέρον. Λοιπόν, μετά έχουμε τα δύο τελευταία Digitech, είναι το DHP 55 το νούμερο 21 και το νούμερο 22 είναι ένα reverb, το TSR24S. Όντως παιδιά, το hall εδώ πέρα, τα hall αυτά εδώ πέρα, το hexa hall, το hall long, hall mid, short, όλα αυτά, ακούγονται, έχουν πάρα πολύ ενδιαφέρον. Είναι πολύ ωραίοι αλγόριθμοι. Και στα spaces εδώ πέρα, τα church, είναι φανταστικά. Θυμάμαι, ήταν από τα πρώτα reverb που είχα πάρει όταν ακόμα ήμουν στο Ρέθυμνο. Δούλευα τέλος πάντων σε ένα μαγαζί και είχε ένα reverb τις κακές ώρες. Πρέπει να ήταν ένα Alesis πάμφθινο, ούτε εγώ δεν θυμάμαι τι ήταν. Και φίλε, όταν του σκούμποσα το Digitech και το πήγα εκεί πέρα και τα ακούσαν οι τραγουδιστές και οι τραγουδίστριες, τι να σου πω, είχαν λαλήσει, είχαν πάθει την πλάκα τους με τον ήχο. Όντως είναι ένας πολύ εντυπωσιακός ήχος. Εντάξει, μην λέμε τώρα υπερβολές ότι είναι επίπεδου Lexicon, δεν είναι επίπεδου Lexicon, αλλά τους κοιτάζει στα ίσα ρε φίλε. Έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Ωραία, και από όλες αυτές τις μηχανές λοιπόν δώσε μου και ένα πολύ αγαπημένο. Ένα. 224. Α, το Lexicon. Το Lexicon, το 224 XL, ναι. Αγαπημένο και του Βαγγέλη Παπαθανασίου.
Βαγγέλης Παπαθανασίου, full 224, full 480 και full precast, δηλαδή αυτά τα τρία δούλευε. Λοιπόν, ένα άλλο που θεωρώ ότι είναι μοναδικό είναι το pitch map. Το pitch map είναι τη Synaptic. Τι κάνει? Κάνει πολυφωνικό κούρδισμα. Είναι ένα εργαλείο το οποίο ποιο άλλο ξέρεις που να κάνει πολυφωνικό κούρδισμα? Υπάρχει άλλο ένα της Z-Plane, το Retune. Δεν έχω ιδέα για το πολυφωνικό κούρδισμα. Πες μας και τι είναι. Νομίζω ότι πολλοί δεν θα έχουν. Πολυφωνικό κούρδισμα είναι όταν, για παράδειγμα, έχεις ένα όργανο, π.χ. ένα τσέλο, και παίζεις συγχρόνως σε δύο χορδές. Εάν, ας πούμε, πρέπει να κουρδίσεις ξεχωριστά τις δύο αυτές νότες, πώς θα το κάνεις? Δηλαδή, με ένα auto-tune δεν γίνεται. Σωστά. Γιατί ψάχνει να βρει μία νότα. Δεν μπορεί να βρει διαφορετικά και τις δύο νότες. Κεντρική συχνότητα, τέλος πάντων. Ναι. Γίνεται με το Melodyne σε offline, αλλά real time να τρέχει όπως τρέχει το auto-tune, για μένα το καλύτερο είναι το pitch map. Είναι λίγο παλιό plugin, δεν είναι πολύ φτηνό, δεν έχει resize. 169€, σωστά. Ναι. Φαίνεται και στην. Αλλά κάνει πολύ καλή δουλειά. Εγώ είμαι πολύ ευχαριστημένος με το αποτέλεσμα. Και περάσαμε στη μεγάλη σου αγάπη. Πρέπει να σας πω κάτι που γνωρίζω για τον Αλέξανδρο. Έχει μανία με το resize και με το γραφικό περιβάλλον. Έχω, ναι. Τώρα λοιπόν που στην ακούστικα μπορείς να γεμίσεις την οθόνη με το plugin, σε βλέπω υπερευτυχισμένο. Ναι. Πολύ χαρούμενος. Το El-Ray 2 λοιπόν είναι ένας κομπρέσορας του Greg Wells, ο οποίος δυστυχώς κάηκε το στούντιό του πριν από μερικούς μήνες στο Los Angeles και κάηκε και αυτός ο κομπρέσορας. Είμαστε πάρα πολύ τυχεροί που υπάρχει έστω σε ψηφιακή μορφή αυτός ο κομπρέσορας. Αυτός ο κομπρέσορας είναι ο κομπρέσορας που ακούς τη φωνή της Adele. Είναι ένας κομπρέσορας που όταν ψάχνεις ένα κομπρέσορα στυλ όπτο, όπως λέμε LA2A ή το όπτο κύκλωμα του Shadow Hills, έναν κομπρέσορα ο οποίος θα μπει στη φωνή και σαν βούτυρο θα τη μαζέψει και θα την κάνει, φίλε, αυτό εδώ δεν υπάρχει καλύτερο. Δηλαδή, στους άλλους κομπρέσορες κάθεσαι και ψάχνεις το ratio, κάθεσαι και ψάχνεις να στο μαζεύει, αλλά όταν το μαζεύει να δίνει και κάποιους αρμονικούς για να μην έχει την αίσθηση ότι χαμήλωσε, αλλά κάπως να το μαζέψει, αλλά συγχρόνως να του γεμίσει και τον ήχο για να μην χαθεί αυτή η μαγεία της έντασης. Ο El-Ray 2 έχει έναν τρόπο που το κάνει μαγικά. Δηλαδή για μένα, όταν βγήκε αυτό το μηχάνημα και το άκουσα, είπα «ΟΚ, τελείωσε η αναζήτηση». Τελείωσε η αναζήτηση για τον καλύτερο κομπρέσορα για τη φωνή. Αυτός είναι, δεν υπάρχει καλύτερο. Είναι ακριβώς αυτό που ονειρεύεσαι. Και νομίζω ότι είναι και η μόνη εταιρεία που έχει λάβει δειγματοληψία από το συγκεκριμένο κομπρέσορα. Όχι. Υπάρχει κι άλλο plugin. Το έχει κάνει και Antelope. Της RCA είναι αυτός. Αλλά τώρα συγκρίνονται τα γραφικά που είδες με αυτό. Ναι, ναι. Και τον ήχο έτσι, ως όπτο κομπρέσορας... Έχει κάνει καλή δουλειά η Antelope στα plugin της. Είναι πολύ καλά, είναι εξαιρετικά. Λοιπόν, αυτό το BA6A, αν δεν κάνω λάθος, είναι RCA κομπρέσορας, με 9 λιχνίες από ό,τι διαβάζω και εδώ πέρα. Είναι όντως ένα φανταστικό μηχάνημα. Αλλά νομίζω από την ακούστικα, που είναι πολύ βαριά τα plugin της, αξίζει πραγματικά τον κόπο να βάλεις αυτό το plugin στη φωνή, είναι μαγικό. Έχεις ιδιαίτερη εκτίμηση στην ακούστικα, σωστά? Εγώ από σένα τα έχω μάθει και... Κοίταξε να δεις. Χαίρομαι που πλέον έχουμε υπολογιστές που μπορείς να βάλεις μερικά plugins ακούστικα και να μιξάρεις και να κάνεις mastering. Πριν από 10 χρόνια ήταν ανέκδοτο να βάλεις σε plugin ακούστικα, γιατί με το που έβαζες ένα, η CPU πήγαινε στο 100% κατευθείαν. Ναι. Τώρα, αν έχεις ένα πολύ τούμπανο μηχανάκι, μπορείς να φορτώσεις, μπορείς να κάνεις και ολόκληρη μίξη. Αν φορτώσεις τα πιο σύγχρονα, τους plugins που είναι πολύ ελαφριά, γιατί τα παλιά δεν είναι ελαφριά. Τα πιο καινούργια όμως, με το engine, το Hyper, είναι πολύ ελαφριά. Και μπορείς να κάνεις δουλειά μια χαρά. Και πιστεύω σε 10 χρόνια από τώρα, που οι υπολογιστές θα προχωρήσουν τόσο πολύ, νομίζω θα δουλεύουν μόνο ακούστικα. Ο ήχος τους είναι next level, δεν υπάρχει. Είναι τρομερός ο ήχος που έχουν. Ένα άλλο can't live without είναι το Vocoflex. Αυτό δεν έχει πολύ καιρό που κυκλοφόρησε. Το πήρα πέρυσι το καλοκαίρι. Τι κάνει αυτό? Αυτό δουλεύει με τεχνητή νοημοσύνη. Του δίνεις φωνές, δείγματα και τα σαμπλάρει. Οπότε παίρνει, ας πούμε, το DNA της φωνής που του δίνεις και σαμπλάρει και μετά μπορείς να χρησιμοποιήσεις αυτή τη φωνή για να αλλάξει τη φωνή.
Για παράδειγμα, θα μπορούσα εγώ να πάρω τη δική σου φωνή, να την αναλύσει, μετά εγώ να πω κάτι, να ηχογραφήσω τη φωνή μου και με την ανάλυση τη δική σου, μέσω του Vocoflex, να το κάνω να ακούγεται σαν να είναι η δικιά σου φωνή. Το πιασες? Το έπιασα. Αυτό που δεν μπορώ να καταλάβω είναι πώς εξυπηρετεί στη μίξη αυτό. Άκου τώρα. Άκου τώρα πόσο με έχει σώσει. Όταν κάναμε μια παραγωγή, έπρεπε να, αφού γράψουμε την πρώτη φωνή, μετά να κάνουμε έναν οδηγό φωνής για το τι θα κάνουν τα φωνητικά. Και μετά φωνάζαμε τους ανθρώπους που θα ηχογραφήσουν τα φωνητικά. Μετά, αφού ηχογραφήσουν αυτοί που κάνουν τα φωνητικά, θα έπρεπε μετά να κάνουμε ένα production είτε από κούρδισμα είτε από ρυθμικά για να κολλήσουν ακριβώς πάνω στην πρώτη φωνή. Σωστά. Με αυτό εδώ το πρόγραμμα, άκου τώρα τι κάνουμε. Έχουμε πάρει το DNA της φωνής του main τραγουδιστή. Μετά προχωράμε όπως σου είπα και πριν, φτιάχνοντας φωνητικά έναν οδηγό φωνητικών. Δηλαδή τι κάνουμε, παίρνουμε την πρώτη φωνή και την πιτσάρουμε. Με το πιτσάρισμα όμως ακούγεται χάλια ο ήχος. Αλλοιώνεται. Ναι. Αλλοιώνεται πάρα πολύ. Ναι. Αλλά τα τονικά ύψη υπάρχουν. Δηλαδή φορτώνεις μετά από πάνω ένα Vocoflex Και σου επαναφέρει το. και επαναφέρει τη χρειά όπως ήταν. Ενδιαφέρον αυτό πολύ. Ή μπορώ να βάλω άλλες χρειές. Αλλά θέλω να το δω να Δηλαδή έχω φτιάξει εγώ μια δικιά μου βιβλιοθήκη με χρειές φωνών που έχω αναλύσει. Ούτε να ηχογραφώ με τα φωνητικά, ούτε μετά να πρέπει να κάνω επεξεργασία στα φωνητικά. Γιατί είναι ήδη έτοιμο. Οπότε με το Vocoflex το μόνο που έχω να κάνω είναι το programming, δηλαδή τι θα κάνω τα φωνητικά. Και μετά βάζεις το Vocoflex και ακούς κανονικά ανθρώπινες φωνές. Πολύ ενδιαφέρον, θέλω να το δω να είναι τρελό, να δουλεύει έτσι. αυτό. Ναι, είναι ναι. τρελό. Αυτό είναι. Στο πάνω του Τσέκου, ας πούμε, είναι με αυτό. Ήταν η πρώτη παραγωγή που το χρησιμοποίησα. Δηλαδή, ακούσεις το αν μ' αγαπάς, στη γέφυρα που έχει κάτι πολύ ωραία φωνητικά που αδειάζει η ορχήστρα, είναι Vocoflex. Μάλιστα. Τρομερό. Πολύ ενδιαφέρον αυτό, δεν το περίμενα. Τα περισσότερα δεν περίμενα σήμερα. Κάτι μάθαμε. Πολλά. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Λοιπόν, το επόμενο είναι από τη σουίτα Virtual Bass Compressor της Slate Digital, το οποίο έχει 3 plugins. Το πρώτο είναι το FG Grey, το οποίο είναι ουσιαστικά της SSL της 4000, ο Master Bass Compressor. Μετά είναι το FG Red, που είναι ο compressor της Focusrite, το Red 3. Και μετά είναι ένας Vari Mu compressor, ο οποίος δεν είναι κάτι συγκεκριμένο, σαν Fairchild είναι, αλλά δεν είναι Fairchild. Από αυτή τη σουίτα, το FG Red είναι ένας κομπρέσορας ο οποίος ειδικά σε rock mix, metal mix, έχει ένα aggressiveness, ένα punchiness ειδικά στα τύμπανα που λες ρε φίλε τι ωραία που ακούγεται. Και έχουν κάνει πολύ καλή δουλειά στο sampling που έχουν κάνει εδώ πέρα, γιατί και η Focusrite έχει βάλει αυτά τα plugins. Δηλαδή για το Red Suite plugin. Ρε φίλε δεν ακούγεται καμία σχέση. Άρα λοιπόν, καμία σχέση. Drum bass το πρώτο. Όχι. Είναι για το mix. Mix bass. Mix bass. Ναι. Οκ. Γιατί αναφέρθηκε στα τύμπανα. Ναι, γιατί όταν κομπρεσάρεις ένα mix, αυτό που κοιτάζεις είναι εξαφανίζεται το ταμπούρο. Ακούγεται καλά το ταμπούρο. Καταλαβες. Ναι. Γιατί στη rock μουσική πρέπει να έχουν παρουσία τα τύμπανα, όπως και να έχει. Οπότε το πώς ακούγεται το FG Red σε τέτοιου είδους σκληρά mix είναι κάτι το απίστευτο. Δηλαδή για μένα ο κομπρέσορας της SSL είναι αρκετά πιο μαλακός σε σχέση με το Focusrite. Δεν έχω βρει μέχρι στιγμής κάποιο plugin που να το συναγωνίζεται. Θυμίζει και λίγο Neve VCA compressor. Έτσι, το γραφικό περιβάλλον. Όπως κάτω θυμίζει Fairchild. Κοίτα, καμία σχέση αυτό που βλέπουμε με το πίσω το μηχάνημα. Το μηχάνημα είναι κόκκινο. Καμία σχέση τα εικονίδια, καμία σχέση με το πώς είναι. Είναι στρογγυλά τα VQ meters. Μπράβο. Ναι. Όχι. Ο Neve είχε σχέση με το Focusrite όσον αφορά τα ίζα, τα μπλε. Με τα κόκκινα δεν είχε καμία σχέση. Σωστά, όχι. Εντάξει, ο ήχος μας ενδιαφέρει έτσι κι αλλιώς. Περισσότερο. Όχι, δεν νομίζω ότι έχει σχέση με το Neve. Δηλαδή, ο Neve είχε βγάλει για bass compressor, είχε βάλει το 33609. Σωστά. Άλλη φάση εκείνο. Άλλη φάση. Δηλαδή, για μένα το Red είναι κάτι το μαγικό. Πολύ ωραία. Ανοίγει. Λοιπόν, έλα. Ωραία. Φίλε, can't live without. Sienna reference. Αυτό ουσιαστικά είναι ένα plugin που κάνει flat τα ακουστικά μας. Έχει μια πολύ μεγάλη βιβλιοθήκη με ακουστικά εδώ πέρα. Ό,τι ακουστικό μπορείς να φανταστείς. Κάποια στιγμή είχα πάρει που λες ένα ζευγάρι ακουστικά, τα Superlux τα 668V, τα οποία τα λατρεύω για mixing. Και έψαξα να δω ποιες εταιρείες τα έχουν μετρήσει για να τα κάνω flat. Μην πω τώρα πόσο χάλια αποτέλεσμα το πήρα από κάποια plugins, δεν χρειάζεται. Όταν άκουσα όμως το αποτέλεσμα του Sienna,
έπαθα σοκ. Ο τρόπος που λειτουργεί είναι σαν να μην υπάρχει equalizer. Δηλαδή πατάς ένα κουμπί και απλά ακούγεται flat, αλλά δεν έχει αυτόν τον ήχο που έχει μπει equalizer, καταλάβες τι εννοώ. Πολύ χρήσιμο στους φίλους που μιξάρουν με ακουστικά, ίσως στους πιο αρχάριους μίκτες που δεν έχουν ακόμη επενδύσει σε studio monitors και προτιμούν τα ακουστικά. Ένα τέτοιο plugin νομίζω βοηθάει πάρα πολύ. Κοίτα, νομίζω δεν υπάρχει κανένα ακουστικό που να είναι flat. Οπότε αυτό το εργαλείο σε βοηθάει να το κάνεις πιο κοντά στην πραγματικότητα, ναι. Να φύγουν οι ατέλειες του ακουστικού, να το πω έτσι. Ας πούμε το 668β για παράδειγμα που σου είπα, εγώ το λατρεύω γιατί και για την τιμή του και για τα φοβερά μπάσα που έχει 50mm driver. Τις ακούστηκα λοιπόν να πούμε και αυτό. Τις ακούστηκα λοιπόν, Siena Reference Pro. Πάρα πολύ ωραίο. Τρομερό Υπάρχουν μηχάνημα. πάρα πολλά σαμπλαρισμένα μοντέλα και το βάζουμε στο τέλος του Master Bass, σωστά? Αυτό το βάζουμε, ναι, ακριβώς. Όταν φοράμε τα ακουστικά μας, το βάζουμε Πολύ ωραία. για να ελέγξουμε τι γίνεται. Πολύ ωραία. Παναγιώτη, τι θα ήταν η ζωή μας χωρίς την Blue Cat? Απ' τη μία έχουμε oscilloscope, παλμογράφος δηλαδή, εντάξει, και απ' την άλλη έχουμε analyzer. Μακράν το κορυφαίο analyzer που υπάρχει. Freq Analyst Pro. Το λατρεύω γιατί αποθηκεύεις καμπύλες. Για παράδειγμα, εδώ πέρα έχω κάποιες αποθηκευμένες καμπύλες από διάφορα master που μου αρέσουν και με αυτόν τον τρόπο μπορώ πάρα πολύ εύκολα να συγκρίνω το δικό μου το mix που δουλεύω εκείνη τη στιγμή με κάποιο master που είναι παρόμοιο ύφος με αυτό που θέλω να δουλέψω ή ακόμα καλύτερα και multi-track πηγές. Π.χ. έχω εδώ πέρα τις πηγές μου για τα τύμπανα και ξέρω ας πούμε ότι μια ωραία μπότα θα πρέπει κάπως έτσι να φαίνεται στο analyzer για παράδειγμα. Εντάξει, αυτά είναι κόλπα τα οποία σε βοηθάνε πάρα πολύ εύκολα να φτάσεις στον τελικό προορισμό. Πολύ ενδιαφέρον και αυτό. Και σε έχω δει να το χρησιμοποιείς πολύ. Συνέχεια, δεν υπάρχει μίξ που να το χρησιμοποιώ. Και το ένα και το άλλο. Πάρα πολύ. Λοιπόν, πες μας λοιπόν και κάποια πράγματα για τα equalizer. Ποια είναι τα αγαπημένα σου, ποια προτείνεις, ποια χρησιμοποιείς? Λοιπόν, με τα equalizer υπάρχουν πολλά αγαπημένα, όπως το Maggie Q ή τη Sniff, της 8078, τα Avalon, τα Maselec, αλλά ξέρεις τι, πολλά EQ τα οποία ακούγονται πάρα πολύ ωραία, με στεναχωρούν γιατί δεν έχουν πάρα πολύ gain, γιατί δεν μπορείς να δώσεις πάρα πολύ γκάζι. Του George Massenberg, τέλος πάντων, το μοντέλο το 8200, το έχει κάνει πολύ ωραίο emulation και η ακούστικα με το Green και η Plugin Alliance με το AMEC EQ200. Το AMEC το 200, ναι. Ρε φίλε, όταν έχεις αυτό το EQ, αισθάνομαι ότι μπορείς να κάνεις σχεδόν τα πάντα. Αυτό και πολύ σπουδαίο είναι και της SPL, το PQ, το οποίο επίσης υπάρχει από Plugin Alliance. Υπάρχουν και άλλα πολύ απίστευτα equalizer όπως η Lindner το έχει βγάλει. Το TE100. Εντάξει, τώρα φαντάζομαι να έχεις ένα μονοφωνικό equalizer και να έχει μέσα αυτό το equalizer 14 λιχνίες. Εντάξει, είναι ένα beast που λέμε, εντάξει, αλλά δεν κάνει για όλα. Αλλά είναι και αυτό έτσι. Και φαντάζομαι προσθέτει και αρμονικές εφόσον υπάρχουν λίχνιες. Full. Είναι σαν Fairchild για equalizer. Ναι, equalizer, ναι. Οπότε ναι, αυτά τα δύο θα σου έλεγα. Του Massenberg το 8200 και της SPL το PQ. Για φωνή, για FET compressor, υπάρχει και ένα βιντεάκι στο YouTube που φαίνεται ότι αυτό που είναι πιο κοντά στο hardware είναι της Plugin Alliance το Purple, το MC77. Ναι, η εξομοίωση του Uray. Η Purple Audio έχει βγάλει κλόνο του Uray σε hardware. Το γνωρίζω. Ναι. Σε MOV χρώμα. Λοιπόν, και έχουν κάνει αυτό τον κλόνο, τον έχουν κάνει και σε plugin. 1176. Μπράβο. Με το 1178 που έχουμε εδώ πέρα στο Sierra, φαίνεται να είναι πιο κοντά αυτό το plugin. Μου κάνει τρομερή εντύπωση, αλλά ναι. Αυτό για FET compressor. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, καταρχήν, που μου έλυσες τη δικιά μου απορία και φαντάζομαι και πολλών φίλων ακόμη. Περίμενα ότι δεν θα μου πεις τα πολύ γνωστά plugin, UAD κλπ. Αλλά θέλαμε νομίζω πολύ να γνωρίζουμε τις δικές σου προτιμήσεις. Δεν άφησες κάτι που δεν μας είπες. Όχι. Δεν μας έκρυψες τίποτα. Όχι. Ωραία. Αυτό θέλαμε. Λοιπόν, και θα αναλάβω εγώ να κλείσω. Like, κάπου κάτω θα είναι αυτό. Subscribe. Λοιπόν. Έλα, τρέχει ο χρόνος. Πάμε. Λοιπόν, και θα αναλάβω να κλείσω εγώ την εκπομπή σου σήμερα.
μιας και πήρα αυτόν τον ρόλο από μόνος μου, like, repost, follow φυσικά στο TikTok και έρχονται περισσότερα. Και save to favorites. Μάλακα. Τέλειο, μπράβο.